Θα καλωσορίσουμε τον κύριο Γιώργο Λαμπρούλη, καθώς πραγματικά μια ερώτηση που κατέθεσε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος στη Βουλή πραγματικά μας εκπλήσει, γιατί νομίζαμε ότι το θέμα αυτό με την ελληνική βιομηχανία ζάχαρης, με τα προβλήματα που αντιμετώπιζαν οι εργαζόμενοι οι οποίοι απολύθηκαν και όλα αυτά, είχε τελειώσει, είχαν λυθεί τα πάντα. Και μάλιστα διεκδικούσαμε εμείς οι ΣΕΡΕΗ αυτή η βιομηχανία να λειτουργήσει εκ νέου, είτε κρατικά είτε με τον ιδιώτη. Εδώ όμως βλέπουμε ότι είμαστε πάρα πολύ πίσω και πραγματικά θέλω τα φώτα του κυρίου Λαμπρούλη, γιατί αυτοί οι οποίοι απολύθηκαν δεν έχουν αποζημιωθεί. Σε οποιαδήποτε περίπτωση και αν συνέβαινε αυτό, θα έτρεχε ένα ποινικό δικαστήριο και κάποιοι θα καλούνταν στη δικαιοσύνη να πούνε για ποιο λόγο δεν δίνουν αυτά τα οποία οι εργαζόμενοι δικαιούνται. Καλώς μεσημέρι, κύριε Λαμπρούλη, τι κάνετε? Καλησπέρα σας. Μας εκπλήσει η αλήθεια το ερώτημά σας, γιατί πιστεύουμε ότι όλα αυτά είχαν τελειώσει. Εσείς όμως λέτε και ρωτάτε μάλιστα, λέτε ότι δεν έχουν τελειώσει και ότι δεν έχουν πάρει τις αποζημιώσεις τους. Κοιτάξτε, η συγκεκριμένη ερώτηση, ένα ζωμα, αν θέλετε, για τη συγκεκριμένη ερώτηση, ναι, ήταν η επαφή που είχαμε με κάποιους εργαζόμενους, οι οποίοι μας θέσανε αυτό το θέμα. Αφορά περίπου 100 εργαζόμενους. Τι λέτε? Για να είμαστε ακριβείς. Περίπου 100 εργαζόμενους, οι οποίοι δεν έχουν αποζημιωθεί από τη στιγμή που απολύθηκαν από την ελληνική βιομηχανία ζάχαρης. Και μιλάμε για τα εργοστάσια στη Λάρισα, Πλατή, Οριστιάδα κτλ. Δηλαδή αγγίζει όλη την επικράτεια τα εργοστάσια. Αυτός ο αριθμός των εργαζομένων. Και το εργοστάσιο των ΣΕΡΕΣ αφορά, δηλαδή, κύριε Λαμπρούλη μου, έχουμε εργαζόμενους και από τις ΣΕΡΕΣ που δεν έχουν πάρει αποζημιώσεις. Έχετε υπόψη? Αυτό δεν το γνωρίζω, δεν μπορώ να το πω με σιγουριά. Ναι. Αυτό που ξέρω εγώ, επειδή είμαι στη Λάρισα, από εκεί κατάγομαι, μπορώ να σας πω για κάποιον μικρό αριθμό βέβαια εργαζομένων από τη Λάρισα. Αλλά στο σύνολό τους αυτό αντιστοιχεί σε γύρω στους 100 εργαζόμενους, οι οποίοι και είχαν προσφύγει τα προηγούμενα χρόνια και δικαστικά, ναι, διεκδικώντας τις αποζημιώσεις. Το δικαστήριο με την απόφαση τους δικαίωσε. Λογικά. Και βέβαια βρίσκονται σε αναμονή αυτών της καταβολής των αποζημιώσεων. Τώρα, κύριε Λαμπρούλη μου, το οποίο υπολογίζεται από τους ίδιους είναι γύρω στα 4 εκατομμύρια στο σύνολο. Εδώ μπορεί να βάλουμε και ένα ερωτηματικό με την έννοια αν είναι αυτό το ποσό ακριβώς ή όχι. Όπως και να έχει όμως, το ζήτημα είναι ότι θα πρέπει η κυβέρνηση, το Υπουργείο το αντίστοιχο, να επιλύσει το πρόβλημα, να προωθήσει άμεσα την αποζημίωση αυτών των εργαζομένων. Καταρχάς, θα πρέπει να πούμε, κύριε Λαμπρούλη, το εργοστάσιο στη Λάρισα ήταν από τα πρώτα που είχε κλείσει, που θα γινόταν η μετατροπή σε παραγωγή βιοντίζελ και δεν συμμαζεύεται. Τέλος πάντων, δεν έγινε ποτέ αυτό. Πάρει κατάντηση. Μπράβο. Και αυτό αναξιοποιείτο. Από την άλλη όμως, όπου και αν συνέβαινε αυτό, δηλαδή αν απολυόταν ένας εργαζόμενος και δεν έπαιρνε την αποζημίωσή του, τα δικαστήρια θα ήταν τα πρώτα που θα είχαν το λόγο και που, επειδή ακριβώς είναι και ποινικό θαρρό το θέμα, δεν είναι αστικό δικαστήριο, θα είχαμε και φυλακίσεις, ποινές τουλάχιστον φυλάκισης. Εδώ τι συμβαίνει τόσα χρόνια μετά? Αυτό που σας είπα τώρα, αν και κατά πόσο η δικαιοσύνη θα έπρεπε να παρέμβει σε μια τέτοια διαδικασία, αυτό είναι θέμα της δικαιοσύνης, ναι, των αρμοδίων οργάνων. Το ζήτημα είναι πολιτικό κατά τη γνώμη μας και πολιτική πρέπει να είναι και η λύση, έστω και στο μετά από τόσα χρόνια. Ναι. Που οφείλονται στους εργαζόμενους στις συγκεκριμένες αποζημίωσεις και πρέπει να καταβληθούν. Και αυτό, όπως σας είπα και πριν, στη συζήτησή μας, με τη βούλα, αν θέλετε, ή με την απόφαση δικαστηρίου. Ναι. Άρα λοιπόν η κυβέρνηση θα πρέπει άμεσα να προχωρήσει την αποζημίωση των εργαζομένων. Βέβαια, παρόλα αυτά, με βάση και την ερώτηση, εμείς θα περιμένουμε την απάντηση από το αρμόδιο Υπουργείο στο τι μέλη γενέστε, δηλαδή στο τι κινήσεις θα προβεί το Υπουργείο. Είναι θέμα καθαρά Υπουργείου ή ακόμα και διοίκησης της ελληνικής βιομηχανίας ζάχαρης, γιατί θα ρωτήσω, τη διοίκηση είναι ακόμα εκεί στα γραφεία στη Θεσσαλονίκη και ουσιαστικά έχει και αυτό το ζήτημα να λύσει? Όποιος και να εμπλέκεται, σίγουρα εμπλέκεται και η διοίκηση, φυσικά. Mm. Αλλά εμείς αξιοποιούμε αυτή και τη δυνατότητα του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Σωστά. Φυσικά και χρειάζεται πολιτική παρέμβαση, δηλαδή παρέμβαση της κυβέρνησης, στην κατεύθυνση να διευθετηθεί αυτό το απαράδεκτο καθυστερημένο ζήτημα απέναντι στους εργαζόμενους, στους οποίους οφείλονται αρκετά, από ό,τι καταλάβατε, χρήματα. Ναι, αν μου μιλάτε για 4 εκατομμύρια, είναι ένα πολύ μεγάλο ποσό. Όπως λένε, εντάξει, αυτό μένει να επιβεβαιωθεί. Όμως μιλάμε για ένα σεβαστό ποσό που αντιστοιχεί στον καθένα εργαζόμενο, που εδώ και πάρα πολλά χρόνια απολύθηκαν, βρέθηκαν στον δρόμο πολλοί από αυτούς, αναγκάστηκαν σε κάποιες ηλικίες προχωρημένες να αναζητήσουν εργασία, προκειμένου να μπορούν
να συνεχίσουν να ζουν αυτοί και οι οικογένειές τους. Αλλά επιτρέψτε μου στο σημείο αυτό, αφορμή αυτό το θέμα, αναδεικνύεται διαχρονικά η πολιτική που ακολουθήθηκε και στο τομέα της ζάχαρης, των εργοστασίων, δηλαδή επεξεργασίας αγροτικών προϊόντων, δηλαδή παραγωγής της ζάχαρης εν προκειμένου, αναγκαίο αγαθό για το λαό μας, το οποίο με την πώληση των εργοστασίων και το κλείσιμο στην ουσία της λειτουργίας τους, από χώρα αυτάρκησε ζάχαρη και μάλιστα με δυνατότητα να εισάγουμε εξ ολοκλήρου ζάχαρη από το εξωτερικό. Ναι, γιατί τώρα εντάχθηκαν, αν θυμάστε καλά, με τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την υλοποίηση των μνημονιακών υποχρεώσεων από το 12 και εντεύθυν, κυρίως από το 12 και εντεύθυν, στα πλαίσια εξυπηρέτησης των ανταγωνισμών και αυτών των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων που δραστηριοποιούνται στον τομέα της ζάχαρης εν προκειμένου. Παρότι ένα μεγάλο ποσοστό μας το είχαμε εξασφαλίσει πολύ νωρίτερα, αλλά μετά ακριβώς ήρθε αυτό και κλείσαμε μια βιομηχανία που θα πρέπει να σας πω ότι για τις ΕΡΕΣ, το τεύτουλο, η καλλιέργεια του τεύτουλου ήταν σωτήρια, γιατί ακριβώς ήταν μια σύμβαση που πραγματικά βοηθούσε τον αγροτικό κόσμο και ρίξαμε μαύρο δάκρυ όταν ακούσαμε ότι κλείνει και το εργοστάσιο αυτό. Στεναχωρηθήκαμε γιατί δεν τα πήρε ο ιδιώτης που στη συνέχεια το διεκδικούσε. Η γραφειοκρατία, η ιδιωτική τράπεζα μπήκαν όλα μέσα και πραγματικά βλέπουμε ότι μια ακόμα καλή καλλιέργεια από το νομό μας, γιατί η πρώτη ήταν η ντομάτα, έφυγε. Και έχουμε από μένα, ξέρετε, εμείς επί ξύλου κρεμάμενοι. Αυτά είναι τα αποτελέσματα της ιδιωτικοποίησης, της πώλησης, αν θέλετε, της βιομηχανίας ζάχαρης. Ναι. Μιας βιομηχανίας που παρήγαγε ζάχαρη, ήταν προϊόν που αναγκαίο για το λαό μας και φυσικά πέρα από τους εργαζόμενους που απολύθηκαν και αναδεικνύουμε το ζήτημα αυτό με την ερώτηση των αποζημιώσεών τους, φυσικά τους αγρότες, στήχησε σημαντικά στους αγρότες, τους τεύτουλο παραγωγούς εν προκειμένου, οι οποίοι οδηγήθηκαν στο μαρασμό. Ναι, γιατί ήταν συμβολιακή η γεωργία και σας λέω ότι ήταν καλή η καλλιέργεια. Κάθε περίπου τεύτουλοκαλλιεργητές έως ότε λειτουργούσε η βιομηχανία ζάχαρης, σήμερα να είναι ελάχιστοι, μετριούνται σε μερικές δεκάδες όσοι παράγουν τεύτλα. Απαξιώνοντας δηλαδή ένα προϊόν το οποίο μπορούμε να το παράξουμε στη χώρα μας, να είναι ενταγμένο στη διατροφική αλυσίδα των προϊόντων που έχει ανάγκη ο λαός μας, το οποίο όμως καλείται να το χρυσοπληρώνει παράλληλα εισάγοντάς το. Ναι, αυτή τώρα είναι η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εδώ, με συγχωρείτε, την σφραγίδα σε αυτή την κατεύθυνση την έχουν βάλει όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά. Είτε Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ. Τηλεθεατής μας λέει ότι μπορούμε να εξάγουμε ζάχαρη. Εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Αλλά η τιμή, λέει, που εξάγουμε είναι πολύ ακριβή, επομένως δεν μας προτιμούν. Αλλά ένα λεπτό. Δεν έχουμε παραγωγή. Αυτό το οποίο παράγουμε ως χώρα είναι με τον κύριο Καραθανάση, όπου υπάρχει μια άλλη επεξεργασία. Επίσης, είχαμε στην Σερβία τα κερδοφόρα εργοστάσια που εκεί πραγματικά. Της ελληνικής βιομηχανίας. Ακριβώς. Αυτά θα έπρεπε να τα κρατήσουμε με νύχια και με δόντια. Δηλαδή, ποιος σκέφτεται πια τα μνημονιακά, γιατί είχαμε και από εκεί ένα εισόδημα και δεν ξεμείναμε να είμαστε μόνο τα γκαρσόνια της Ευρώπης. Εμάς αυτό μας ενοχλεί. Δηλαδή, χάνουμε τα καλά χαρτιά μας, επειδή ακριβώς δεν τα υπολογίζουμε και πολύ. Αυτό καταλαβαίνουμε εμείς οι απλοί πολίτες που είμαστε απ' έξω. Έχει ενδιαφέρον τι θα σας πει ο συγκεκριμένος υπουργός στην απάντηση που θα σας δώσει, την οποία πότε περιμένετε περίπου, κύριε Λαμπρούλη μου, για να καταλάβουμε. Αυτό θα περάσουν κάποιες μέρες ώστε να ενταχθεί στη διαδικασία του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Είναι κάποια διαδικαστικά θέματα. Πιστεύουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα θα ανταποκριθεί το Υπουργείο και θα. Θα θέλαμε να μας ενημερώσετε πάντως, γιατί σας λέω ότι ως νομός εμείς είμαστε καμένοι από αυτό το ζήτημα και θα θέλαμε πραγματικά να γνωρίζουμε την απάντηση αυτή που θα δοθεί. Πόσο δε μάλλον αν υπάρχουν και σεραίοι εργαζόμενοι που δεν πήραν την αποζημίωσή τους ή οι υπόλοιποι από όλη την Ελλάδα όπου περιμένουν να πάρουν κάποια χρήματα τα οποία δεν καταλαβαίνω γιατί δεν δόθηκαν αφού είναι αποζημίωση απόλυσης. Ναι, αυτά τα χρήματα θα πρέπει να καταβληθούν στους εργαζόμενους και μάλιστα εγώ μπορώ να σας πω ότι μπορεί να διευθετηθεί αυτό προσπερνώντας τις όποιες αγγυλώσεις υπάρχουν ή τα προβλήματα υπάρχουν. Είναι λεφτά που δικαιούνται οι εργαζόμενοι και θα πρέπει να καταβληθούν. Αυτό φυσικά θα συζητηθεί ενδεχομένως και με την ερώτηση στη Βουλή. Μακάρι να υπάρξει νωρίτερα ανταπόκριση, να λυθεί το ζήτημα και οι άνθρωποι να πάρουν τις αποζημιώσεις που δικαιούνται στο. Όταν έχουμε διοίκηση η οποία ακριβοπληρώνεται χωρίς ουσιαστικά να έχει αντικείμενο, εκνευρίζει κόσμο
όταν ακούμε ότι ακόμα υπάρχουν εργαζόμενοι που δεν πήραν αποζημιώσεις. Δηλαδή, έχουμε μια διοίκηση η οποία δεν έχει αντικείμενο και η οποία ακριβοπληρώνεται χιλιάδες ευρώ. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει χιλιάδες ευρώ στη σημερινή εποχή να πληρώνεσαι. Και από την άλλη, ένας εργαζόμενος, ο οποίος, όπως είπατε κι εσείς, είδε ξαφνικά το δρόμο έξω, να μην παίρνει την αποζημίωσή του. Έχετε δίκιο, αλλά ας απαντήσει και η ίδια η διοίκηση της εταιρείας. Εντάξει, λοιπόν, τώρα κύριε Λαμπρούλη, μην ψάξετε να βρείτε διοίκηση, δεν θα τη βρείτε ποτέ. Ή δεν θα σας απαντήσουν ποτέ. Δεν ξέρω, εσείς είστε και βουλευτής, μπορεί να απαντήσουν σε εσάς, σε εμάς όχι πάντως. Σε εμάς η εταιρεία δεν πρόκειται να απαντήσει, θα απαντήσει ενδεχομένως στον υπουργό, ο οποίος θα έρθει στη Βουλή για να απαντήσει στην ερώτηση τη συγκεκριμένη. Έτσι. Λοιπόν, όπως και να έχει όμως, θα πρέπει, επαναλαμβάνω, άμεσα το ζήτημα αυτό να διευθετηθεί, κρατάει αρκετά χρόνια. Λοιπόν, και αυτοί οι εργαζόμενοι, όπως είπατε και εσείς, είπα και εγώ, θα πρέπει να πάρουν αυτό που δικαιούνται. Το δούλεψαν, το δικαιούνται, το δούλεψαν. Έτσι λέει ο νόμος. Ας αλλάζαν το νόμο, τι να σας πω. Κύριε Λαμπρούλη, μου βλέπετε εκλογές. Να σας πω κάτι, εμείς ως κόμμα, είστε έτοιμοι αυτό πάνω. Που λέμε είναι ο λαός, όχι, ο λαός να μην έχει στο μυαλό του το πότε και αν θα γίνουν εκλογές. Εξάλλου είμαστε σε μια προεκλογική άτυπη περίοδο. Έως το Μάιο τουλάχιστον θα γίνουν οι εκλογές του 2023. Σωστή. Το ζήτημα είναι να μην έχει αγωνία ο λαός και να μην περιμένει το ποιος θα βγει κυβέρνηση αύριο μεθαύριο, αλλά τι πολιτική θα ακολουθήσει, και πολύ δε περισσότερο με βάση τις εξελίξεις, είτε εγχώριες, τα ενεργειακά, την ακρίβεια, τον πόλεμο στην Ουκρανία, ελληνοτουρκικές σχέσεις κτλ. Θα πρέπει να δυναμώσει την πάλη, τον αγώνα του, αφενός μεν να διεκδικήσει λύσεις στα αυξημένα προβλήματά του, αφετέρου να αντιπαλέψει αυτές τις πολιτικές που τον οδήγησαν και τον οδηγούν έως εδώ. Έτσι, έτσι. Οπότε θα τα ξαναπούμε πολύ πολύ σύντομα, σίγουρα πριν τις εκλογές, γιατί θα ρω ότι θα έχετε μια πολύτιμη απάντηση, την οποία θέλουμε να ξέρουμε, γιατί μπορεί σε κάποια στιγμή να σας απαντήσουν ότι ξέρετε, μην βιάζεστε, θα δοθούν οι υποζημιώσεις, γιατί τα εργοστάσια μπορεί να ξαναλειτουργήσουν. Είτε τουλάχιστον στην Ημαθία ή στις Έλληνες. Περιμένουμε να ακούσουμε τις απαντήσεις του Υπουργείου και να τοποθετηθούμε και για αυτές. Και φυσικά όλος αυτός ο διάλογος, αν μου επιτρέπετε, εννοείται στη βάση δηλαδή συζήτηση της ερώτησης, είναι εκτίθεται στο δημόσιο διάλογο και φυσικά και οι ΣΕΡΕ, όπως είπατε, και λογικό είναι να έχουν αγωνία κάποιοι εργαζόμενοι, θα είναι στη διάθεσή τους γιατί να αξιοποιήσουμε τα λεγόμενα του Υπουργού ή της κυβέρνησης. Να μας επισκεφτείτε κιόλας. Έχουμε ανάγκη από επισκέψεις να καταγράφουν προβλήματα και να μας έχετε πάντα στο νου σας, γιατί είμαστε ένας νομός που είμαστε και τελευταίο στην ανάπτυξη αλλά και πρώτοι στην ενεργεία. Κατάγομαι και από μια περιοχή που είναι κατά βάση αγροτική περιοχή. Η Θεσσαλία δηλαδή. Εν προκειμένου η Λάρισα, αλλά η Θεσσαλία. Γνωρίζουμε τα προβλήματα των αγροτών, όπως και στις ΣΕΡΕΣ, όπως είπατε και εσείς. Και φυσικά δεν είναι θέμα προσωπικό. Εμείς, σαν κόμμα, λειτουργούμε συνολικά, είτε μέσω των βουλευτών, είτε με τους βουλευτές μάλλον, είτε μέσω των συντρόφων που είναι στην περιοχή εκεί πέρα, αλλά και των βουλευτών της Βόρειας Ελλάδας. Και ποτέ δεν αφήνουμε, να το πω έτσι, ζητήματα τα οποία αφορούν και τους αγρότες και όχι μόνο, να προσπαθούμε να τα αναδεικνύουμε, αλλά κυρίως στη βάση αυτών των προβλημάτων να κινητοποιήσουμε αγρότες, εργαζόμενους, ακόμη ακριβώς αυτή η πολιτική που τους έχει φτάσει έως εδώ. Θα τα πούμε πολύ πολύ σύντομα. Σας ευχαριστώ.